Μανά, Τι είναι? εγώ πάω. Για πού? Για τα μπέλη. Στάσουνε. Θέλεις τίποτα? Το κολατσιό σου, παιδί μου. Άσε, τρώω στα φίλια. Θέλω το μαχαίρι. Τι να το κάνεις? Μα να τα κόψω. Το μαχαίρι, το μαχαίρι. Καταραμένα να είναι όλα. Και εκείνος ο κακούργος που τα σοφίστηκε. Δεν αλλάζει κουβέντα. Και τα ντουφέκια και τα πιστόλια και τους σουγιάδες τους πιο μικρούς, ακόμα και τα ξινιάρια και τα δεκριάνια τα λονιού. Καλά τώρα. Κάθε τι που μπορεί να σκίσει το κορμί ενού άντρα, ενού λεβέντη, με το λουλούδι στο στόμα, που ξεκινάει για τις ελιές και τα μπέλια του. Γιατί έτσι το θέλει. Είναι δικά του. Τα έχει από τον παππούλη και τον πατέρα του. Σώπα, Μανά. Και δεν ματαγυρίζει ποτέ. Ή κι αν γυρίσει, είναι για να του βάλουν ένα κλονάρι βάγια. Ή να του ρίξουν ένα πιάτο χοντράλα, το να μην του βαλιάσει. Δεν ξέρω πως το βαστάει η καρδιά σου και έχεις μαχαίρι απάνω σου. Ούτε κι εγώ, που έχω το φύλλι κλεισμένο μέσα στο ντουλάπι. Δεν πάβεις. Και 1000 χρόνια να ζήσω, για τίποτα άλλο δεν θα μιλάω. Είχα τον πατέρα σου, που μου σκοβόλαγε κοντά μου σαν το γαρούφα και δεν τον εχάρηκα καλά-καλά ούτε 3 χρόνια. Είχα τον αδερφό σου. Μα πες μου, είναι σωστό, είναι δίκαιο, μπορεί ένα πραγματάκι τόσο δάσα το μαχαίρι και το πιστόλι, μπορεί να τον ξεκάνει μόνο μια σε έναν άνθρωπο, έναν άντρα γερό σαν βουβάλι. Ποτέ δεν θα πάψω. Τα χρόνια περνάνε και εμένα η απελπισιά μου περονιάζει τα μάτια, πά να μου ξεριζώσει τα μαλλιά. Θα πάψεις πια. Όχι, δεν θα πάψω. Μπορεί κανείς να μου τους φέρει πίσω τον αδερφό σου και τον πατέρα σου? Πες μου, μπορεί? Η φυλακή λένε. Τι να την κάνω εγώ τη φυλακή? Κι μέσα τρώνε, φουμέρουνε, παίζουνε τα μπουζούκια και γλεντάνε. Όμως εμένα οι πεθαμένοι μου κοιμούνται χορταριασμένοι, αμίλητοι, μια χούφτα χώμα. 2 άντρες που η ομορφιά τους ήταν σαν το γεράνι την άνοιξη. Και οι φωνιάδες πίσω από τα παραθύρια της φυλακής τυράνε τα βουνά και χέρια. Τι θες να κάνω, να πάω να τους σκοτώσω? Όχι, παιδί μου, όχι. Μιλώ έτσι γιατί πώς να μην μιλήσω. Σαν σε βλέπω να δρασκελάσω ούτε την πόρτα. Γιατί δεν θέλω να έχεις μαχαίρι απάνω σου. Γιατί δεν ήθελα να μου πας στον κάμπο. Καλά. Ναι, ήθελα να ήσουν ένα κορίτσι. Γιατί δεν θα έφευγες τώρα για το ποτάμι και θα καθόμασταν οι δυο μας εδώ, να κεντάμε μαζί και να πλέκουμε. Μανούλα, να σε πάρω και εσένα μαζί μου στα μπέλη. Βρε, τι να με κάνεις στα μπέλια με ένα τυγριά, να με βάλεις κατά τα κλιματόφυλλα. Πατέρας σου με έπαιρνε στα μπέλια. Τι θα κάνεις? Ήτανε δυνατή γενιά, γερό αίμα. Κι εγώ, Μανά. Εσύ τι? Να τα ξαναλέμε τώρα. Α, Σου κακοφαίνεται που στο λέω? όχι. Τότε. Καλά, δεν το ξέρω κι η ίδια. Είναι παράξενο. Δεν λέω, το κορίτσι είναι καλό, ψέματα να λοιπόν. Έχει τρόπους, είναι δουλεύτρα, ζυμώνει το ψωμί, μπαλώνει τα φουστάνια της μοναχής. Μα σαλακό το όνομά της είναι σαν να μου δίνουν μια πετριά κατά κούτελο. Κουταμάρες. Χειρότερα κι από κουταμάρες, το ξέρω. Είναι που μένω έρμη, που θα μου φύγεις γρήγορα κι άλλον από σένα δεν έχω. Μα θα έρθεις μαζί μας. Όχι. Πως μπορώ να τους αφήσω μοναχούς εδώ τον πατέρα σου και τον αδερφό σου. Πρέπει κάθε αυγή να πηγαίνω να βλέπω. Γιατί αν πεθάνει κανείς από τους Φελίξ, από τη φαμελιά των φωνιάδων και των θάψουν κοντά τους, αυτό μου έλειπε. Αυτό έλειπε μόνο να γίνει. Εγώ η ίδια θα τους ξεθάψω με τα νύχια μου και θα τους ρίξω να τους φάνε τα όρνια. Πάλι τα ίδια. Συμπάθαμε. Πόσο καιρό την ξέρεις? 3 χρόνια. Στα να μετάξει αγόρασα και τα μπέλη. 3 χρόνια. Ήταν ξανά αρεβωνιασμένη, δεν ήταν? Δεν ξέρω. Όχι. Μου φαίνεται. Δεν βαριέσαι, τα κορίτσια τυράνε να βρουν ποιο θα πάρουν. Μα εγώ κανένα δεν τύραξα. Τύραξα τον πατέρα σου. Κι άμα μου τον σκοτώσανε, τύραξα τον τοίχο κατάματα. Άλλον άντρα δεν ήξερα. Έτσι ήμουν και έτσι έμεινα εγώ. Η αρμενιαστιά μου είναι καλό κορίτσι. Το ξέρω, δεν λέω, μα όπως και να έχει, ήθελα να ήξερα τι πράγματα είναι η μάνα της. Και τι έχει να κάνει? Γεμού! Τι είναι πάλι? Τίποτα. Έχεις δίκιο. Άιντε, πότε λες να τις πάω τα καλέσματα? Την Κυριακή. Τι λες και εσύ, καλά είναι?
Θα τις πάω τα σημαίνια σκουλαρίκια που είναι παλιά. Και εσύ λέω να τις πάρεις. Για πες μου, εσύ καταλαβαίνεις καλύτερα. Να τις πάρεις κάλτσες και εντυτές. Και να παραγγείλεις για σένα 2 φορεσιές. Όχι 3. Να σε καμαρώσω που έχω κι εγώ μονάχα. Φεύγω. Ταχιά θα πάω να τιμηθώ. Να πας, παιδί. Και να ειδούμε αν θα με κάνεις και εμένα να χαρώ με 5-6 αγκονάκια. Ή και παραπάνω μας αρέσει. Αφού ο πατέρας σου δεν πρόφτασε να τα κάνουμε εμένα. Το πρώτο θα είναι δικό σου. Όχι όμως όλα αγόρια, να κάνετε και κάνα κορίτσι. Να τους κεντάω τα φουστανάκια τους και να τους ράβω νταντέλες. Να ξαλαφρώσω λίγο. Να ειδείς, παρεμοιαστικά μου θα σ' αρέσει. Ναι, παιδί μου, θα μ' αρέσει. Θα μ' αρέσει. Α, τράβα. Εγώ πάω. Τράβα. Τώρα μεγάλωσες πολύ για να σε φιλήσω. Έχετε τα φιλιά σου για τη γυναίκα σου. Άμα θα γίνει δικιά σου. Να σκάψεις και τα μπελάκια του μήλου. Θα ξεραθεί όπως τα άφησες. Καλά, το είπαμε. Παναγιά μαζί σου. Καλώς. Πώς θα πας? Δεν τα βλέπεις. Κατέβηκα στο παζάρι και πέρασαν να σε δω. Εσύ ούτε που φαίνεσαι. Είναι και λάρια τα σπίτια μας. 20 χρόνια έχω να ανέβω στη ρούχα σας. Εσύ καλά είσαι εδώ. Λες. Όλα λησμονούνται. Προχθές σε φέρνανε το γιο της κουμπάρας μου. Του είχε κομμένη η Μέγγενη και τα 2 του τα χέρια. Το Ραφαέλ. Ναι, το Ραφαέλ. Γι' αυτό σου λέω. Μια φορά σκέφτομαι τι καλά που είναι ο γιος και ο γιος μου εκεί που είναι. Να ξέρουμε ότι κοιμούνται εξέγνιστοι. Και όχι να μας τρώει η λαχτάρα να γυρίσουν μισή. Πάψε. Τα λόγια δεν ωφελούν. Το σαράκι είναι βαθιά. Αχ, Αχ, ο γιος σου, πού είναι? όξο βγήκε. Τα μπέλη πάει, τα αγόρασε. Ήταν τυχερός. Καιρός πια να παντρευτεί. Δεν μου λες. Τι, Την αραβωνιαστικιά του γιού μου την ξέρεις. καλό κορίτσι. Ναι, μα δεν... Τώρα την κρύβει μέσα της, πού να το ξέρει κανένας. Κίνηζει ολομόναχη με τον πατέρα της. 4 ώρες από εδώ. Πολύ αλάρδα. Ξέρω κι εγώ τι να είπω. Καλή είναι, συνήθισε στη μοναξιά. Τη μάνα της την ήξερες. Τη μάνα της. Την ήξερα. Όμορφη γυναίκα, έλαμπε σαν την Παναγιά. Αν να σου πω, εμένα ποτέ της δεν μ' άρεσε. Δεν τον αγαπήγαινε τον άντρα της. Εσείς πια όλα τα ξέρετε. Να με συμπαθάς. Δεν το είπα για να την κατηγορήσω, αλλά έτσι είναι. Τώρα ήταν τίμια ή όχι που να το ξέρει κανείς. Μια φορά τίποτα δεν ακούστηκε για του λόγου της. Ήταν ψιλομύτα και κατάδεκτη. Τι άλλο θα πεις ακόμα. Να σου πω την αλήθεια, εγώ δεν ήθελα να τις ήξερε κανείς. Ούτε τη ζωντανή, ούτε την πεθαμένη. Να τα, σαν τα τριβόλια. Όπου κανείς δεν τα μελετά, άμα που αγγελώνουν το κορμί σαν έρθει η ώρα. Ναι, έτσι είναι. Πάντως, του γιού σου του αξίζει, ό,τι και να πεις. Ναι, του αξίζει, γι' αυτό με νοιάζει και εμένα. Είχα ακουστά πως ήταν αρεβωνιασμένη ξανά. Όταν ήταν 15 χρονών. Ύστερα τα χαλάσει. Εκείνος επαντρεύτηκε μια ξαδέρφη της εδώ και 2 χρόνια. Κανείς δεν θυμάται πια τον αραβόνα τους. Εσύ πώς τον θυμάσαι. Μα εμένα με ρώτησες. Ο καθένας θέλει να μάθει εκείνο που τον πονεί. Ποιον ήταν λες αρεβωνιασμένη. Το Λεωνάρντο. Ποιο Λεωνάρντο. Το Λεωνάρντο, το Φελίξ. Το Φελίξ! Ευλογημένη μου, πώς κάνεις έτσι. Όταν είχατε τους καυγάδες σας, 8 χρονών παιδί ήταν ο Λεωνάρντο. Αλήθεια. Μα σαν ακούω να λένε Φελίξ, το ίδιο είναι. Φελίξ και γιομίζει το στόμα μου λάστι. Και θέλω να φτύσω. Να φτύσω για να μην κάνω φωνικό. Έλα τώρα, τι θα κερδίσεις έτσι. Τίποτα. Μα δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Δεν το καταλαβαίνεις. Μην αντιστέκεσαι στη χαρά του παιδιού σου. Μην του λες τίποτα. Γέρασες κι εσύ σαν και εμένα. Καλύτερα να το παίρνουμε μεσηγείο. Έχεις δίκιο. Δεν θα του είπω τίποτα. Τίποτα μην του λες. Αχ, την ο κόσμος.
Πάω γιατί θα γυρίσουν και οι άντρες από το Θέρο. Είδες τι κάψα σήμερα. Κατάμαυρα γυρίσαν τα παιδιά που ξεπήγανε νερό. Καλό βράδυ, γειτόνισσα. Ώρα καλή. παιδί. Κοιμήθηκε. Χθες το βράδυ δεν ήταν καλά. Όλη νύχτα έκλαιγε. Σήμερα είναι δροσερό, σαν την τάλια. Εσύ τι έκανες, πήγες στον πεταλωτή. Από εκεί έρχομαι. Θα το πιστέψεις. Είναι 2 μήνες τώρα που όλο βάνει καινούργια πέταλα στ' άλογο και όλο εκείνο τα χάνει. Τα τρώνει πέτρες ως φαίνεται. Δεν τα αφήνεις κι εσύ να ξαποστάσει λίγο. Όχι δα. Εγώ που και που το καβαλάω. Χτες οι γειτόνισσες μου είπαν ότι σε είδανε στα περίοδο των λιβαδιών, στο Ντερβένι. Ποιος το είπε? Οι γριές που μαζώνουν την κάπαρη. Εγώ άμα τα άκουσα τα χάσα. Εσύ ήσουνα. Όχι βέβαια. Τι δουλειά έχω εγώ σε εκείνη την ερημιά. Είπα κι εγώ, αλλά τ' άλογο πήγε να σκάσει, ήταν μουσκεμα στον υδρότα. Το είδες εσύ? Εγώ όχι, η μάνα μου το είπε.
Μέσα είναι με το παιδί. Ναι, να σου φτιάξει μια λεμονάδα. Φτιάξε. Λίγο παγωμένη να είναι. Δεν έβαλες κουτιά στο στόμα σου σήμερα. Είχα πάει στην αγορά που είχε έρθει ο έμπορος για το γέννημα. Και την κουβέντα ούτε που κατάλαβα πως πέρασε η ώρα. Λερώνει καλά. Όσο και οι άλλοι. Ξέρεις, χρειάζομαι ένα φουστάνι και ένα σκουφί με φιωτάκι για το παιδί. Πάω να το ειδώ. Έχει το νου σου, κοιμάται. Ήθελα να ξέρα ποιος πιλαλάει έτσι τ' άλλο. Ξαπλώθηκε στο κατόι με τα μάτια ορθάνυχτα, σαν να έρθω από την άκρη του κόσμου. Εγώ! Να με συμπαθάς. Δικό σου είναι. Ήτανε στο παζάρι για το γέννημα. Βρε δεν παρασκάσει. Τι με νοιάζει εμένα. Η λεμονάδα. Είναι κρύα. Ναι. Το ξέρεις ότι τις ξαδέλφες μου τις πάνε καλέσματα. Πότε? Ταχιά. Ο γάμος θα γίνει σε ένα μήνα. Θα μας καλέσουν και εμάς, πιστεύω. Δεν ξέρω. Της μάνας του πάντως δεν πιστεύω να της καλαρέσει τούτος ο γάμος. Με το δίκιο της. Πρέπει να έχει το νου του κανείς με δάφτη. Δεν μου αρέσει να μιλάς έτσι. Τι σου έκανε το κορίτσι. Το λέει γιατί την ξέρει. Το ξέχασες που την είχε 3 χρόνια ραβωνιασμένη. Την είχα μα την παράτησα. Τι κάνεις εκεί τώρα? Θα βάλεις τα κλάματα. Πάρ' τα χέρια σου από εκεί. Πάμε να δούμε το παιδί. Ποια, είναι. Νέλης, ήρθα γαμπρός στο μαγαζί και πήρε τα καλύτερα ψώνια. Μοναχός του ήρθε. Όχι, με τη μάνα του, να την ειδείς πώς ήταν. Τι ψηλή, τι περήφανη. Αχ, σωστή αρχόντισσα. Τι να κάνουμε, αυτοί βαστιώνται καλά. Ψώνισαν, κάτι κάρτσες. Αχ, κάτι κάρτσες. Όνειρο, να ειδείς κάτι κεντήρια να τρελαθείς. Εδώ ένα χελιδόνι, εδώ ένα καραπάκι και εδώ ένα τριαντάφυλλο. Μαζέψου, παιδάκι μου, μαζέψου. Ούρια σου λέω, ένα τριαντάφυλλο σαν αληθινό, με φύλλα και κλονάρια. Τι να κάνουμε, έχουν παράδες. Και εκείνος και η νύχη. Πέρασα να σας πω ότι ψώνισαν να γαμπρός με τη μητέρα του. Δεν μας νοιάζει. Ας το κορίτσι να μας πει. Λεωνάρντο δεν είπε τίποτα κακό το παιδί. Να με συμπαθάτε. Τι καταλαβαίνεις που τα βάλεις μόνο τον κόσμο. Εσύ να τηράς τη δουλειά σου. Πάει καλά. Τι έχεις. Τι σαράκι σε τρώει. Γιατί μ' αφήνεις έτσι και δεν μου λες τίποτα. Άσε με. Όχι. Θέλω να μου το πεις και καλά. Άσε με σου λένε. Πού πας, Αντρούλη μου. Σκάζεις. Εβούλωστο! Αχ, το παιδί! Το παιδί! Καθίστε, όπου και μην έρχονται. Πήρες το ρολόι. Το πήρα. Πρέπει να γυρίσουμε γρήγορα. Αλλά αργά που μένουν τούτοι άνθρωποι. Η γη όμως είναι καλή. Ναι, μα μες στην ερημιά. 4 ώρες περπατάγαμε και δεν είδαμε σπίτι. Δεν είδαμε κλαρί. Είναι ξερός ο τόπος. Ο πατέρας σου θα είχε φυτέψει του κόσμου τα δέντρα εδώ. Και νερό. Θα έσκαβε να βρει. Τα 3 χρόνια που ήμασταν παντρεμένοι εφύτεψε 10 κερασιές, τις 3 καρυδιές του μήλου, ένα αμπέλι ολάκερο και ένα άλλο δέντρο με κάτι κόκκινα λουλούδια.
Και ένα παράξενο όνομα μαξεράφηκε. Θα αλλάζει τώρα. Καλώς τους. Κάματε πολύ να έρθει. 4 ώρες. Πήρατε το μακρύ δρόμο. Γέρασα πια, δεν μπορώ να ανεβαίνω τα καταράχια της Ακροποταμιάς. Πιάνει η καρδιά της. Το Σπαρτό φέτος ήταν καλό. Αλήθεια, πολύ καλό. Στον καιρό μου ούτε Σπαρτό δεν φύτρωνε σε τούτη τη γη. Την έφερα μου κάτω. Τη δούλεψα σκληρά. Την τουδάκισα σου να μου δώσει ένα καρπό. Τώρα δίνει και παραδίνει, μην κλαίγεσαι. Εγώ δεν ήρθα να σου γυρέψω τίποτα. Εσύ βαστιέσαι καλύτερα από μένα. Τα μπέλια είναι μάλαμα σωστό. Κάθε κλίμα και φρουρή. Αλλά εκείνο που με επικραίνει, καταλαβαίνεις, είναι που τα χωράφια μας δεν συνορεύουν. Εγώ θα τα ήθελα να είναι μαζί. Και έχω και να μαράζει. Ανάμεσα στα χωράφια μου είναι κάποιος που έχει ένα περιβόλιο. Και όλο το μάλαμα της γης να του δώκω, δεν θα μου το πουλήσει. Τα συνηθισμένα. Να λέω τώρα. Μπορούσαμε να ζέψουμε 10 ζευγάρια βουβάλια και να φαίναμε όσο εδώ τα μπέλια σας. Και να τα βάζαμε, κάπου εκεί πάνω στην πλαγιά. Μια χαρά θα ήταν. Γιατί το λες? Το λέω γιατί ό,τι έχω εγώ είναι και της δικατέρας μου. Και ό,τι έχεις εσύ είναι και του γιού σου. Να γι' αυτό. Μετά έχουμε όλα μαζί παρέα και να τα καμαρώνουμε. Δεν ξέρεις τι όμορφα που θα ήταν. Και έτσι θα λιγώσουμε και δουλειά. Σαν πεθάνω, τα πουλάς και αγοράζεις άλλα εδώ πέρα. Να τα πουλήσει. Τι λες η πεθέρα. Μπαμπα, να τα πουλήσει. Να αγοράσει κι άλλα να δεις. Εγώ αν είχα παιδιά, θα τα αγόραζα όλα εδώ γύρω. Από τα καταράκια, ίσα με πέρα το ποτάμι. Η γης δεν είναι καλή. Αλλά χέρια να έχεις και τι κάνουν και γίνεται. Και εδώ που βρισκόμαστε, δεν φοβάσαι ότι θα περάσει κάποιος να σε κλέψει και είμαστε σίγουροι. Θα ξέρεις γιατί ήρθα εδώ. Αν, πώς δεν ξέρω. Λοιπόν, τι λες? Καλό μου ήταν. Αφού το κανονίσαν οι δυο τους, Ο γιος μου βαστιέται καλά. και η δικατέρα μου το ίδιο. Ο γιος μου είναι λεβέντης. Άλλη γυναίκα δεν γνώρισε. Η τιμιώτη του λάμπει σαν κάτα σπροπανή απλωμένο στον ήλιο. Εγώ τι να πω για τη δικιά μου που σηκώνεται πριν βγει το άστρο για να ζυμώσει. Λιγόλογη. Η δικιά σας το στιμώνει. Ξέρει όλα τα πλονίδια. Και αν θέλει, την τριχιά με τα δόντια της την κόβει. Ο Θεός να τους ευλογάει. Παναγιά και ο Χριστός μες στο σπίτι τους. Πότε λες για το γάμο? Την άλλη πέφτει. Εκείνη τη μέρα η δικατέρα μου θα γίνεται 22 χρονών. 22 χρονών. Τόσο θα ήταν και ο μεγάλος μου ο γιος αν εζούσε. Και θα εζούσε γερό και ζωντανό παλικάρι που ήταν, αν οι άνθρωποι δεν είχαν βρει τα Μην μαχαίρια. τα θυμάσαι τώρα πια. Πώς να τα λησμονήσω? Βάλε το χέρι στην καρδιά και τότε μου λες. Την πέφτει λοιπόν. Την πέφτει. Τα νογάδια κι εμείς θα πάμε στην εκκλησία με το αμάξι. Όλοι οι υπόλοιποι καλεσμένοι, με τα άλογα, τα κάρα, ό,τι φέρει ο καθένας. Όπως τα λες. Πες είναι αυτό. Θα χαρώ πολύ να σ' αρέσει. Έλα κοντά μου. Είσαι ευχαριστημένη. Ναι, κυρία. Μίλα της, του σε ρωτάει, σε λίγο καιρό θα τη λες μάνα σου, ή στέκεσαι σαν ξένη. Είμαι ευχαριστημένη. Όταν είπα ναι, αυτό ήθελα να πω. Πολύ σωστά. Για να σε δω. Ολόφθης τη γυναίκα μου. Αλήθεια. Τι όμορφα μάτια. Ξέρεις την ο γάμος με δίνει. Το ξέρω. Ο άντρας σου, τα παιδιά σου και ένα στίχος γιομπόγια ψηλός ανάμεσα σε σένα και τον άλλο κόσμο. Τίποτα άλλο δεν χρειάζεται. Όχι. Μοναχά να ζήσουν όλοι. Αυτό, να ζήσουν. Το χρέος μου θα το κάνω. Να, εδώ. Σου έχω φερμένα κανείς. Ευχαριστώ. Δεν παίρνετε κάτι, λίγο κρασί. Δεν πίνει ποτέ. Μπράβο, μπράβο. Τα χιάσω αυτό. Τι ώρα? Κατά τις 5. Σε καρτερό. Σαν φεύγω από κοντά σου νιώθω μια στεναχώρια. Σαν να μου σφίγγουν το λαιμό με φιλιά. Άμα παντρευτούμε θα σου περάσει. Αυτό λέω κι εγώ. Άντε πάμε, ο ήλιος δεν κατέβει. Λοιπόν, όπως είπαμε, Όπως είπαμε. καλό βράδυ. Θα πάτε στην ευχή του Θεού. Καλό βράδυ, κόρη μου. Έλα, ας πάω εγώ παρακάτω. Θα σκάσω αν δεν είναι τα ρεγάλα. Άστα. Αχ, έλα, δείχτα μου. Άστα σου λέω. Τις κάλτσες μοναχά. Λένε πως είναι ολοκέντητες. Πονηρή, πονηρή. Όχι σου είπα. Για το Θεό τι έχεις. Σαν να μετάνιωσες θέλησε. Παιδάκι μου, καρδούλα μου, τι έχεις.
Στεναχωριέσαι που θα αλλάξει ζωή και ήσουν σαν βασιλοπούλα εδώ μέσα. Όμως μη σκέφτεσαι άσχημα πράγματα. Έχεις κανένα λόγο? Κανένα. Έλα να δούμε τι σου φέρανε. Άστα! Μπα σε καλό σου. Δεν θέλω! Σαν άντρας είσαι χειροδύναμη. Και σ' άκουσα δεν δούλεψα σαν άντρας. Άποτες να γεννιόμουν. Μην μιλάς έτσι. Δεν πάθεις. Πες να κουβεντιάσουμε τίποτα άλλο. Άκουσες ένα άλογο τη νύχτα. Τι ώρα? Κατά τις 3. Θα ξέκοψε από το λιβάδι. Όχι, είχε καβαλάρι. Τον είδες εσύ? Τον είδα. Μην ήταν ο ροβινιαστικός μου. Πολλές φορές έτυχε να περάσει τέτοια ώρα. Όχι, δεν ήταν. Πού το ξέρεις? Τον είδα. Στάθηκε κάτω από το παραθύρι σου. Παράξενο πράγμα μου φάνηκε. Και τότε ποιος ήταν? Ο Λεωνάρδο. Ψεύτρα. Ψεύτρα. Τι ήθελε εκείνος εδώ? Για σένα ήρθε. Πάψε! Καταραμένη είναι η γλώσσα σου. Τρέχα. Σκύψε με δεις. Τον είδες? Τον είδα. Εδώ, να σε αποκτενήσω. Κοντέψαμε να σκάσουμε εκεί μέσα. Το πέρα μάτια μου ούτε την κονταυγή δεν λέει να δροσίσει μια στάλο. Η μάνα μου κράταγε από ένα τόπο γεμάτο περιβόλια και κλαριά. Γι' αυτό ήταν έτσι γελαστή. Εδώ μέσα χτύκιασε και μαράζωσε. Τυχερό της. Όπως χτυκιάζουμε κι εμείς τώρα. Εδώ μέσα και οι τείχοι βγάλουν φωτιά. Μην τραβάς έτσι. Τούτο το γλωσσάκι να φτιάξω. Θέλω να το ταιριάξω με τη χωρίστρα σου. Άντε, κάνε γρήγορα. Τι όμορφα που είσαι. Τελειώνεις. Τα λουλούδια θα τα φέρω μπροστά. Να εδώ. Να δεις τι όμορφα που πάνε. Σαν αμφισμένη πορτοκαλιά που φαντάζεται το στεφάνι στα μαλλιά σου. Φέρ' το εδώ. Τι έπαθες? Άσε με. Δεν είναι ώρα για στεναχώριες. Φέρ' το εδώ. Πας σε καλό σου. Την κακιά ώρα πας γυρεύοντας που πετάς έτσι το στεφάνι σου. Σήκω στα μάτια σου. Τι έχεις? Αν είναι μετάνιωσες και δεν θέλεις να παντρευτείς, πες το καθαρά. Είναι καιρός ακόμα να δώσεις πίσω το λόγο σου. Δεν έχω τίποτα. Ένας κακός άνεμος ανάμεσα στα σύννεφα θα μου περάσει. Εσύ τον αγαπάς τον αραβωνιαστικό σου. Μα ναι, τον αγαπάω. Τον αγαπάς, είμαι σίγουρη. Μόνο που τέτοια απόφαση δεν την παίρνει κανείς εύκολα. Στο χέρι σου είναι. Τώρα πια έχω λόγο δοσμένο. Έλα, μπράβο, να σου φορέσω το στεφάνι. Άντε, κάνε γρήγορα. Όπου κι αν είναι θα έρθουνε. Θα είναι 3 ώρες και ακόμα που περπατάνε. Πόση ώρα είναι από εδώ στην νησιά? Από το ποτάμι μου κοντά 4 ώρες. Από το δρόμο βάλει το διπλό. Σήκωνε τη ζηλεμένη κι φαινέδα η τιμημένη να φορέσεις το στεφάνι που σου φέρνει ένα ποτάμι. Φέρτε δάφνες ανθισμένες να στολίσουνε το σπίτι. Φέρτε πασχαλιές και μάγες να ξυπνήσουμε την νύχτη. Άνοιξε αυτή. Εσύ είσαι Ποιος άλλος? Καλημέρα. πρώτος. Καλεσμένος δεν είμαι. Ναι. Γι' αυτό ήρθα. Η γυναίκα σου. Ήρθε με τα πόδια. Εγώ πήρα το άλλο. Άρα δεν απάντησες. Ήρθα τρέχοντας. Τους ξεπέρασα όλους. Θα το σκάσεις το ζώμα της πλάτης σου. Άμα σκάσει, έσκασε. Κάτσε. Κανένας δεν ζήτησε ακόμα.
Η νύφη. Τώρα πάω να την ειδήσω. Έρε την νύφη χαρές που θα της έχει, Το παιδί τι κάνει? Ποιο παιδί? Ο γιος. Α, Το έχετε μαζί σας? όχι. Σήκω νύφη ζηλεμένη και ήρθε η μέρα ετοιμημένη. Το συμπεθεριό έρχεται, αλλά άργα είναι ακόμα. Το στεφάνι της νύφης θα είναι μεγάλο, Να σου πω την αλήθεια, δεν πρέπει να παραείνε κιόλας. Μια στάλα μικρότερο θα της τέριαζε ομορφότερα. Τι λες κι εσύ? Αλήθεια, τι έκανε ο γαμπρός? Της τα έφερε εκείνα τα πορτοκαλάνθια που είναι να βάλει στον κόρφο, τι ζει ακόμα? Τάφρε. Μην βγαίνεις έτσι. Τι έχει να κάνει? Γιατί ρωτάς αν μου έφεραν τα πορτοκαλάνθια? Τι έχεις στο μυαλό σου για μένα? Τίποτα. Τι θες να? Εσύ με ξέρεις και δεν κάνει να το λες. Ξέχασες τι ήμουνα κάποτε για σένα, με. Σκάψε τη θύμησή σου να το βρεις. Αν δυο ζευγάρια καματεράσαν οι νοικείς κακοτράχαλοι, τίποτα δεν αξίζουνε. Εδώ είναι τα αγκάθι. Τι θέλεις που θες? Ήρθα να ειδώ το γάμο σου. Σωστά. Ήμουνα κι εγώ στο δικό σου. Σαν πως εσύ δεν τον έφτιαξες. Με τα δυο σου χέρια. Εμένα που με βλέπεις τώρα να με σκοτώσουνε 50 δεν δίνω. Μα να με φτύσει κανένας δεν μπορεί. Και ο παράς που τόσο θαμπώνει με τη γυαλάδα του είναι χειρότερος και από φτύμα καμιά φορά. Ψεύτη. Ας μην μιλήσω καλύτερα και ξεσπάσει ο θυμός μέσα μου και ακούσουν τις φωνές μου τα φουνάρια γύρω. Εγώ θα σκούξω δυνατότερα από σένα. Τρελαθήκατε εσείς οι δυο. Τι άλλο να έχεις τα περασμένα? Δίκιο έχει. Ούτε να σου μιλάω δεν θα έπρεπε. Αλλά μου ανάβει το αίμα στο κεφάλι σου, σε βλέπω να έρθεις εδώ και να ρωτάς αν μου έφεραν τα πορτοκαλάνθια. Να πας έξω στην πόρτα να κατεβάσεις τη γυναίκα σου. Εντάξει λοιπόν, κουβέντα πια δεν έχουμε να πούμε εμείς οι δυο. Όχι, τίποτα δεν έχετε πια να πείτε. Σαν παντρεύτηκα κι ύστερα, πέρασα μέρες και νύχτες ολάκερες μην έχοντας άλλη συλλογή από τούτη. Πιανού ήταν φταίξιμο. Και κάθε φορά που το σκέφτομαι βγαίνει στη μέση καινούριο φταίξιμο που σαρώνει όλα τα άλλα. Μα πάντα στο τέλος κάποιο φταίξιμο μένει. Όσα δεν ξέρουν ένα σκαμπαλάρης και τα λόγω του. Χαρά στην παλικαριά να ξεπλανέψει ένα κορίτσι που ζει μοναχό του στην ερημιά. Μα έχω κι εγώ περηφάνεια. Γι' αυτό παντρεύομαι. Και θα κλειστώ στο σπίτι μου με τον άντρα μου, που θα τον αγαπώ περισσότερο απ' όλα. Και να την κάνεις την περηφάνεια σου. Μη ζυγώνεις! Να μην μιλάς και να καίγεσαι. Μεγαλύτερη κόλαση από τούτη δεν υπάρχει. Και τι κέρδισα εγώ με την περηφάνεια μου, που σαν παράτησα μονάχη να ξαγρυπνάς νύχτες και νύχτες ολάκερες χωρίς να σε βλέπω. Τίποτα. Τίποτα. Κέρδισα μόνο τη φωτιά μέσα μου που φούντωνε μεγαλύτερη. Εσύ θα ρίσεις πως ο καιρός μπορεί να γιάνει και τα ντουβάρια να κρύψουν πίσω του στον καημό. Αλλά είναι ψέματα. Σαν πει το μαχαίρι στο κόκαλο. Κανείς δεν μπορεί να το βγάλει. Δεν μπορώ πια να σ' ακούω. Δεν μπορώ πια να ακούω τη φωνή σου. Είναι σαν να μου δίνεις να πιω ένα ποτήρι γλυκό ρακί. Σαν να μου στρώνεις να κοιμηθώ σε ένα κρεβάτι με τριαντάφυλλα. Η φωνή σου με σέρνει, μα εγώ το ξέρω πως δεν μπορώ πια να φύγω. Τσακίσου και μην ξαναπατήσεις εδώ Μη μέσα. σκάζεσαι! Στέλνη φορά της μιλάω. Το ξέρω πως είμαι τρελή. Πως είναι σάπια η καρδιά μου για να μπορώ να κάθομαι εδώ να σ' ακούω. Να βλέπω τα χέρια σου να σαλεύουν. Έπρεπε να στα πω να ξαλαφρώσω. Εγώ παντρεύτηκα. Παντρέψου και εσύ τώρα. Ένιωσε και παντρεύεται. Σηκωνή φυσιλεμένη. Εκεί μας είναι. Αλλήμον όσο να μην ξανασηκώσει. Στεναχωριέσαι! Στην εκκλησιά
Γεια σας, γεια σας. Καλώς τους. Γιατί έβαλες αυτά τα παπούτσια? Πιο ωραία τα μαύρα. Μαζί είστε. Καλότυχα τα Στέφανα και απίκραντος ο γάμος. Με το μαλλιό σου την δροσιά να λουλουδίσει ο κάμπος. Και τούτη είναι εδώ. Συγγενείδες είναι, δώσε συγχώριο σήμερα. Κάνω καρδιά, μα δεν συγχωράω. Μια χαρά σου πάει, Στεφάνη. Πάμε γρήγορα στην εκκλησιά. Πιάζεσαι. Ναι. Θέλω το γλυγορότερο να γίνω γυναίκα σου. Να μείνω μόνη μαζί σου και άλλη φωνή από τη δική σου να μην ακούω. Κι εγώ το ίδιο θέλω. Να μ' αγκαλιάζεις τόσο σφιχτά, που να μην μπορώ να φύγω από σένα. Ακόμα και η συγχωρεμένη μάνα μου να ερχότανε, να μην μπορούσε να με πάρει από σένα. Είναι γερά τα μπράτσα μου. 40 ολόκληρα χρόνια να σ' αγκαλιάζω. Μια ζωή. Άντε, κάντε γρήγορα, βγήκε ο ήλιος. Ανεβείτε στα άλογα, στα κάτω. Τα μάτια σας 4. Μην πέσουμε σε κακιά ώρα. Πάμε. Πού? Στην εκκλησιά. Μα δεν θα πάρεις τα άλλα, θα έρθεις μαζί μου. Με το κάρο. Μα πώς αλλιώς. Εγώ δεν πάω με το κάρο. Ούτε κι εγώ πάω σε γάμο δίχως τον άντρα μου. Δεν βαστώ πια. Και εγώ το ίδιο. Τι με τυράς έτσι. Σαν να έχεις από ένα κάθο στο κάθε σου μάτι. Πάμε. Δεν ξέρω καθόλου τι συμβαίνει. Το συλλογέμαι και ούτε θέλω να το συλλογιστώ. Ένα μονάχα ξέρω. Εγώ πάει. Ξόφλησα. Μα έχω παιδί. Και καρτερώ κι άλλο. Γι' αυτό κάνω καρδιά και δεν λέω τίποτα. Έχω την ίδια τύχη με τη μάνα μου. Αλλά από το χάμο μοναχή μου δεν το κουνάω. Να θυμηθείς πως βγαίνεις σαν τον αυγελινό. Έτσι βγήκα κι εγώ κάποτε από το σπίτι μου. Όλος ο κάμπος με κρατούσε στα χείλια του. Πάμε. Μαζί μου όμως. Πάει καλά. Άντε, κουνήσου λοιπόν. Άσε με. Από μένα σκιάζεσαι. Εσύ ήσουνα. Ποιος άλλος θα ήταν. Ή ο πατέρας ή εγώ. Ναι. Μοναχό που ο πατέρας σου δεν θα σε έβγαινε τόσο δυνατά.
Ναι, αλήθεια είναι. Γιατί είναι γέρος. Σωστά. Ναι, αλλά άσε με. Γιατί. Ο κόσμος μπορεί να μας δούνε. Και τώρα στεφανωθήκαμε. Ναι, αλλά άσε με, πιο ύστερα. Τι έχεις. Σαν τρομαγμένη μου φαίνεσαι. Δεν έχω τίποτα. Μείνε πλάι. Να μην σας δυσκολεύω. Αμπά. Μην είδατε τον άντρα μου. Όχι. Δεν φαίνεται πουθενά και τ' άλλο δεν είναι στα χώρη. Καμιά βόλτα θα πήγε. Γάμος από τους λίγους. Όχι αστεία, παιδιά μου. Εγώ βαρέθηκα να σου πω. Η νύφη είναι λίγο απεσταμένη. Τι ακούω, κόρη μου. Τα μελίκια μου πάνε να σπάσουν. Βρε, νύφη από τούτα τα βουνά, σαν βουνό πρέπει να είναι. Μονάχα εσύ μπορείς να τη γιάνεις. Γεια σου. Πάμε να δούμε το χώρο. Καλύτερα να εξαπλωθώ λιγάκι. Να σου κρατήσω την τροφιά. Τι λες, και ο κόσμος τι θα πούν. Άσε με να ξεκουραστώ και έρχεσαι αργότερα. Όπως θέλεις. Αλλά να μην είσαι έτσι όλη τη νύχτα. Τη νύχτα θα είμαι καλύτερα. Αυτό λέω και εγώ. Γέμου, Πού γυρίζεις εσύ. στο χώρο ήμουν. Για πες μου, είσαι ευχαριστημένος. Είμαι. Και η γυναίκα σου, Κουράστηκε λέει. Άσχημη μέρα για τις νυφάδες. άσχημη μέρα. Ομορφότερη δεν μπορεί να γεννεί ποτέ. Για μένα στάθηκε σαν κληρονομιά. Τέτοια μέρα οργώνουν τη γης. Φυτεύουν τα καινούργια κλαδιά. Θα φύγεις απόψε. Ναι, πρέπει να γυρίσω σπίτι. Ολομόναχη. Ολομόναχη όχι. Θα έχω στο μυαλό μου ένα σωρό πράγματα. Ανθρώπους, αμάχες. Πάνε οι αμάχες. Τελειώσανε πια. Όλη η ζωή αμάχια τέλειωτη. Αφού το λες εσύ, έτσι θα είναι. Εγώ πάντα μου σ' άκουσα. Με τη γυναίκα σου να είσαι τρυφερός. Κι αν καμιά μέρα σου πει λόγο άπρεπο ή την είδεις θυμωμένη, μη της είπεις τίποτα. Μονοχάιδεψέ την έτσι που να πονέσει λιγάκι. Σφίχτη στην αγκαλιά σου, δώσ' της μια δυνατή δαγκωματιά και έπειτα φίλησέ την αγγλικά. Για να μην σε συχαίνει, μα να νιώθει πως εσύ είσαι ο άντρας, ο σερμικός, αυτός που διατάζει. Έτσι με έμαθε εμένα ο πατέρας σου. Και αφού δεν τον έχεις τώρα να στα πει ο ίδιος, στα λέω εγώ. Ό,τι και αν μου είπες, εγώ το έκανα. Πού πήγε η κόρη. Μέσα είναι. Δεν είναι μέσα. Δεν είναι. Κατέβηκε στο μπαλκόνι. Πάω να δω. Δεν είναι. Δεν είναι. Πού να πήγε τάχα μου. Πού είναι η φούλα μου. Δεν ξέρουμε. Δεν είναι στο χορό. Δεν είναι, όχι. Γιατί να καλύτερα έχει πολύ κόσμο. Τύραξα, δεν είναι. Να είναι. Πουθενά δεν φαίνεται. Τι θα πει αυτό. Πού είναι η θυγατέρα σου. Φύγανε. Φύγανε ο Λεωνάρντο και εκείνη μετάλογο. Αγκαλιασμένοι σαν ξωτικά. Όχι δικατέρα μου, όχι. Θέματα είναι, όχι. Η θυγατέρα σου, ναι. Κακιάς μάνας γέννημα και εκείνη και εκείνος. Μα τώρα είναι η γυναίκα του γιού μου. Κοντά τους. Πίσω τους. Ποιος έχει ένα άλογο να μου δώσει. Ένα άλογο. Ποιος έχει ένα άλογο. Ποιος έχει ένα άλογο γρήγορα. Ό,τι έχω του δίνω, τα μάτια μου, τη γλώσσα μου. Μα όχι μην πας. Είναι φωνιάδες. Ξέρουν καλά το μαχαίρι. Μα γρήγορα μην κάνεις καιρό, έρχομαι κι εγώ πίσω σου. Δεν θα είναι εκείνη, θα πες στο πηγάδι. Στα πηγάδια πέφτουν οι καθαρές, οι τίμιες, όχι εκείνη. Μα τώρα είναι η γυναίκα του γιού μου. Στα δυο, χωριστείτε στα δυο. Γρήγορα μην καθόσαστε. Πιάστε τα μονοπάτια ένα γύρο. Ήρθε ο καιρός να ξαναχυθεί αίμα. Κοντά τους, πίσω τους. Τι να γίνει, Θεέ μου. Τι να γίνει. Να μην σε νοιάζει. Τα παιδιά σου είναι παιδιά δικά σου. Κρύψε το πρόσωπό σου από τον κόσμο. Πάνω στο κρεβάτι σου να βάλεις ένα στάχτυλο σταυρό. Εκεί που ήταν το προσκέφαλό του. Εσύ θα πας στο σπίτι σου. Να κλάψεις μέσα εκεί και να γεράσεις. Μόνη και περήφανη. Εκείνος ζωντανός ή πεθαμένος δεν θα μπει μέσα. Την πόρτα θα την κλείσουν. Άρα
παραθύρια θα τα ασφαλώσω. Θα έρθουνε, κόρη μου, μπόρες και νυχτιές πάνω από το πικρό χορτάρι. Είμαι ένας κύκνος στρογγυλός μες στο ποτάμι. Είμαι ένα μάτι στα ψηλά καμπαναριά. Και μέσα στις φιλοσιές φαντάζω ψεύτικο φως της χαραυγής. Αφήστε με να μπω. Παγώνω στους τοίχους και στα παραθύρια. Μια στέγη ανοίχτε, μια καρδιά. Να μπω να ζηταθώ λιγάκι. Αχ, πως κρυώνω. Οι στάχτες μου με ήταν κλεισμένα. Ψάχνουν σε κάμπους και βουνά, τις φλόγας στην κορφή να βρουνε. Όπως το χέρι μου κουβαλάει, τις χαλαζέγες στις πλάτες του και με βυθίζει όλα τα γωνιά. Στα χαρτοπράσινα βαλτονέρια. Μα τούτη νύχτα θα βαφτούν τα μάγουλά μου κόκκινο αίμα και τα γραβούλα θα ζαρώσουν κάτω από τα πέρματα του αγέρα. Ίσως δεν θα βρουν μια φιλοσιά για να γλιτώσουν από μένα. Θέλω μονάχα μια καρδιά, να μπω να ζεσταθώ λιγάκι. Δώστε μια καρδιά, ζεστή. Το αίμα της να βάψει τα κρυάφωνα τα στήθια μου. Αφήστε με να μπω, αχ, αφήστε. Ίσως δεν θέλω. Οι αχτίδες μου πρέπει παντού να μπουν. Και μέσα από τα κατασκότεινα κλαριά το φως μου πρέπει να κυλήσει. Για να βαφτούν τη νύχτα τούτη τα μάγουλά μου, αίμα γλυκό. Και τα γραβούλα να σαρώσουν κάτω από τα πέρματα του αγέρα. Ποιος κρύβεται, να βγει έξω είπα. Κανείς δεν μου γλιτώνει εμένα. Θέλω να τα σλάψω τάλανο με μια μαντέλιο πυρετό. Το φεγγάρι ολοκρύβεται και εκείνοι ζυγώνουν. Από εδώ πιο μακριά δεν θα πάμε. Το ποτάμι βουίζει με τα φύλλα μαζί και η βουή θα σκεπάσει το βαρύ σκουξιμό τους. Εδώ να θα γεννεί και σε λίγο. Εδώ να θα πεθάνουν. Αχ, απόστασα πια. Ας καρφώσουν τις κάρσες. Στο κρεβάτι μπροστά το νηφιάτικο καρτερούν τα σεντόνια τα κάτασπρα. Τα βαριά τα κορμιά με το λαιμό τον κομμένο. Ούτε ένα πουλί να ξυπνήσει. Και η άβρα να μαζέψει τις κορφές της, τις φωνές που θα βγάλουν. Και με αυτές να φύγει για τις μαύρες τις κορφές. Αχ, αυτό το φεγγάρι! Αυτό το φεγγάρι! Όπου κι αν είναι φτάνουνε. Άλλα από την πλαγιά και άλλα από το ποτάμι. Πάω να φωτίσω τις πέτρες. Θέλεις τίποτα? Τίποτα. Ο αγέρας γίνεται καυτερός, σαν δίκοπο μαχαίρι. Να γυαλίσει το γελέκο και να μεριάσει τα κουμπιά. Κέλια σου. Τα μαχαίρια θα τον ευρούνε τον δρόμο τους. Θέλω να αργήσουν όμως να πεθάνουν. Θέλω το αίμα, σιγά σιγά, να μου σκεπάσει τα δάχτυλα με το απαλό σφύριγμά του. Κοίτα πως κατέβαινε οι λαγκαρδιές με στάχτυλες, το κεφαλάρι το ζεστό να ανοίξει. Μην τους αφήσουμε να περάσουν το ποτάμι, το νου σου. Νάτι, ζυγώνει. Γρήγορα! Φως! Ακόμα φως! Το νου μας μην ξεφύγουνε! Εσύ κάνε μια βόλτα από εκεί και γύρνα. Κυνήγι, λέει. Το μεγαλύτερο που μπορεί να γίνει. Τι θέλεις? Παγώνει. Πού πας? Πέρα, μακριά. Από πού έρχεσαι? Από εκεί. Από πολύ μακριά. Μην είδες μια γυναίκα και έναν άντρα να τρέχουν επάνω σε ένα άλογο? Για στάσου. Λεβέντη. Όμορφο παλικάρι. Αχ,
ο μορφότερος που θα ήσουν ακινησμένος. Απάντησέ μου, σε ρωτάω, τους είδες? Τι βιάζεσαι, πόσο μεγάλες οι πλάτες σου. Τι ωραίο να ήταν να ήσουν εξαπλωμένος στα νάσκελα και να μην στεκόσουν στα μικρούλια στα πόδια που είναι τόσο στενά. Σε ρωτάω, τους είδες, πέρασαν από εδώ? Όχι, πήγαν από την άλλη πλευρά, δεν τους ακούς. Όχι. Το ξέρεις τον δρόμο. Το ξέρω, δεν το ξέρω, θα πάω. Θα έρθω μαζί σου. Το ξέρω, θα το πω καλά. Προς τα πού? Εδώ. Πάμε λοιπόν. Πάψε. Πήγαινε. Πάψε, Τώρα σου θα λένε. φύγω μόνο μου. Θέλω να γυρίσεις. Πάψε, σου λένε. Με τα χέρια, με τα δόντια όπως μπορείς. Βγάλε από το κοριτσίσιο μου λαιμό του σιδερένια αυτή τη αλυσίδα. Και άσε με εμένα να χαθώ. Στο χωματένιο εδώ το σπίτι μου. Και αν δεν μπορείς να με σκοτώσεις σαν μια μικρούλα δεντροβαλιά, τότε στα χέρια μου τα νυχιάτικα βάλε την κάνετε του φεκιού σου. Αχ, τι κακό. Τι φωτιά. Το κεφάλι μου ανάβει. Τι σπασμένα γελιά μου τρυπάνε τη γλώσσα. Είναι αργά τώρα πια. Σώπα, γιατί μας κυνηγάνε, το βλέπεις κι αλλιώς δεν γίνεται. Άντε, πάμε. Μα με το ζόρι θα εξανθώ. Ποιο ζόρι, ποιος κατέβηκε πρώτος στη σκάλα. Εγώ το ξέρω. Ποιος έβαλε καινούργια γένεια στο άλογο. Εγώ είναι αλήθεια. Τα χέρια μου φόρεσαν τα σπυρούνια. Τούτα τα χέρια. Που είναι δικά σου. Μα σαν σε βλέπω, θέλω με τούτα όλες τις φλέβες της γαλάζιας και το μουρμούρισμά τους να λιώσω. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ, αλλά φύγε. Φύγε, γιατί αν μπορούσα να σε σκοτώσω, θα σε σαβάνινα σε μια κάσα και θα κεντούσα το σαβανό σου με μανουσάκι και με βιολέτες. Αχ, τι κακό. Τι φωτιά. Το κεφάλι μου ανάβει. Τι σπασμένα γυαλιά μου τρυπάνε τη γλώσσα. Γιατί έφτιαξα για να σε λησμονήσω πέτρινο τείχος να με χωρίζει από το σπίτι σου. Αλήθεια λέω, το θυμάσαι. Όταν σε είδα από μακριά έριξα σκόνη μέσα στα μάτια μου. Μα σαν καρβάλισα το άλογό μου, εκείνο με έφερε μπροστά στην πόρτα σου. Τότε καρφίτσες μαλαματένιες μπήκαν στο αίμα μου και έγινε μαύρο. Κι άμα κοιμήθηκα, το κορμί μου αγκάθια γιόμισε και τριβόλια. Αν φταίει κάποιος δεν είμαι εγώ. Αν φταίει κάποιος είναι η γη και με ροδιά που αναβλύζει από τα στήθια και τις φλεξούδες σου. Στο λέω. Να μοιραστώ δεν θέλω μαζί σου, ούτε κρεβάτι ούτε ψωμί. Μα δεν είναι μια στιγμή που να μπορώ να ζω μακριά σου. Γιατί με διώχνεις κι εγώ μένω. Μου λες να φύγω να με σέβεις σαν τα χειρόκλωνα του αγιάρα. Σκέψου. Παράτησα έναν άντρα στη μέση μόνο με το σόι. Και έφυγα πριν τελειώσει ο γάμος. Με το στεφάνι στο κεφάλι. Όμως εσένα θα σκοτώσω. Και έρχομαι. Φύγε, φύγε, άσε με, κάτι δεν είναι να σε σώσω. Πουλιά της χαραυγής ξυπνήσαν και φτερουγίζουνε στα δέντρα. Η νύχτα αργό πεθαίνει πια στο λιθαριού την κόψη. Πάμε να βρούμε μια γωνιά, όπου θα σε αγαπώ για πάντα και δεν με νοιάζει τι λένε οι άνθρωποι με το φαρμάκι του χείλου. Και εγώ θα ξαπλωθώ στα πόδια σου. Για να φυλάω τα όνειρά σου. Γυμνή κοιτάζοντας τον κάμπο. Σαν σκύλα. Γιατί σκύλα είναι. Γιατί στα μάτια σε θωρώ και η ομορφάδα σου με καίει. Η μια φωτιά βρίσκει την άλλη. Η ίδια φλόγα τα καίει μαζί δυο στάχια δερφωμένα. Πού με τραβάς. Εκεί που δεν θα μπορούν να μας βρουν αυτοί που μας κυνηγάνε τώρα. Εκεί που θα μπορώ να σε κοιτάζω. Στα πανηγύρια να με γυρίζεις. Να με ντροπή κάθε γυναίκας. Και οι άνθρωποι να με κοιτάνε με τα ζετόνια του γάμου. Σαν φλάκονες στον αέρα. Έπρεπε να σε αφήσω. Αν είχα νου για να σκεφτώ. Από κοντά σου δεν μπορώ να φύγω πια. Κι ούτε κι εσύ. Δοκίμασε. Κάνε ένα βήμα. Καρδιά του φεγγαριού καρφώς από τη μέση μου με τους γοφούς σου. Ακούς. Ναι, περπατάνε. Φεύγω. Εγώ θα μείνω εδώ για να πεθάνω. Με τα ποδάρια στο νερό και τα αγκάθια στο κεφάλι. Και θα με κλαίνε τα φύλλα. Βρώμα μαζί και παρθένα. Άψε, θα μας ακούσουν. Φεύγα! Σταμάτα, να μην μας καταλάβουν. Εσύ μπροστά. Άντε πάμε. Και οι δυο μαζί. Όπως το θες. Θα μας χωρίσουν όλα γάβρα, θα έχω πεθάνει. Και εγώ μαζί σου.
και καβαλάρης όμορφος, τώρα μια χούφτα χιόνι. Ήταν καμάρι της αυγής και καβαλάρης όμορφος, τώρα μια χούφτα χιόνι. Γύρισε κάμπους και βουνά και πανηγύρια πέρασε στην αγκαλιά των κοριτσιών. Γύρισε κάμπους και βουνά και πανηγύρια πέρασε στην αγκαλιά των κοριτσιών. Ποιος τολμήζε να γίνουνε τα μουσκλια τα νυχιάτικα στεφάνι στα μαλλιά του. Ποιος τολμήζε να γίνουνε τα μουσια τα νυχιάτικα στεφάνι στα μαλλιά του. Πάψε. Δεν μπορώ. Πάψε, σου είπα. Δεν μπορώ. Κανείς δεν είναι εδώ. Κι όμως, καρτέραγα το γιο μου να μου μιλήσει. Αλλά ο γιος μου τώρα είναι μια αγκαλιά ξερά λουλούδια. Ο γιος μου είναι μια σκοτεινή φωνή πίσω από τα βουνά. Θα πάψεις? Δεν θέλω μυρολόγια σε αυτό το σπίτι. Τα δάκρυα τα δικά σας βγαίνουν από τα μάτια μοναχά, τίποτα άλλο. Μα τα δικά μου θα έρθουν σαν μείνω μοναχή. Θα ανέβουν από τις ρίζες των ποδιών, εδώ από τα σωθικά μου βαθιά. Και θα είναι πιο καυτερά και από το αίμα. Μην κάθεσαι εδώ. Έλα σπίτι μου. Εδώ θέλω να μείνω. Εδώ. Τι έχω να φοβηθώ πια. Όλοι τους τώρα πεθάνουν. Τώρα θέλω να κοιμάμαι τα μεσάνυχτα. Θέλω να κοιμάμαι χωρίς να μου ταράζουν την καρδιά τα ντουφέκια και τα μαχαίρια. Άλλες μανάδες θα κρέμονται από τα παρεθύρια και θα τις μαστιγώνει η βροχή, προσμένοντας τον γυρισμό των παιδιών τους. Εγώ, όχι. Εγώ θα κάνω στο όνειρό μου ένα μικρό παγωμένο περιστέρι από φίλτιση, να το στέλνω την αυγή, να φέρνει καμέλιες πάχνης πάνω από το κημητήρι. Μα όχι. Όχι. Δεν είναι κημητήρι. Δεν είναι κημητήρι. Κρεβάτι γης, κούνια που τους φυλάει και τους λανουρίζει στον ουρανό. Βγάλε τα χέρια από τα μάτια σου. Θα έρθουνε μέρες δύσκολες. Δεν θέλω να δω κανέναν. Η γης κι εγώ. Τα δάκρυά μου κι εγώ. Και τούτη 4 τύχη. Μην πείσου τη ζωή σου. Έχεις δίκιο. Πρέπει να κάνω κουράγιο. Γιατί θα έρθουν οι γειτόνισσες. Και δεν θέλω να με δουν τόσο αδύναμη και έρμη. Τόσο έρμη. Μια γυναίκα που δεν έχει ούτε ένα γιο να του φιλήσει τα χείλια. Πού πας? Εδώ έρχομαι. Ποιος είναι? Δεν την γνωρίζεις? Γι' αυτό ρωτάω ποιος είναι. Δεν θέλω να τη γνωρίσω, για να μην της
σκαρφώσω τα δόντια μου στο λαιμό. Οχιά! Με βλέπεις? Κάθεται εκεί και κλαίει. Και εγώ κοιτάζω ήσυχη και δεν της βγάλω τα μάτια. Δεν ξέρω τι έπαθα. Δεν αγαπούσα τάχα το γιο μου. Αλλά η τιμή του! Πού είναι η τιμή του? Άστε. Άστε. Ήταν να με σκοτώσει και να με βάλουν μαζί τους. Αλλά όχι με τα χέρια. Με σιδερένια τσιγένια. Με λατρεπάνικο φτερό. Και να το πήξεις τόσο βαθιά που να σπάσεις τα κόκαλά μου. Άστε. Θέλω μονάχα να ξέρει πως είμαι τίμια. Καθαρή. Τώρα να με θάψουν αν ποτέ κανένας άντρας κατρεφτίστηκε στην ασπράδα των ιδιών μου. Πάψε. Και τι με νοιάζει εμένα γι' αυτό? Γιατί έφυγα από τον άλλον. Ναι, έφυγα. Και εσύ το ίδιο θα κάνεις. Και εγώ ήμουνα γεμάτη πληγές. Και από μέσα και από έξω. Και ο γιος σου ήταν μια σταλιά νερό. Και εγώ από εκείνη τη σταλιά τα κατέρανα όλα. Χώμα, γη, παιδιά, ευτυχία. Αλλά ο άλλος ήταν σαν ένα ποτάμι σκοτεινό που ερχόταν κατά πάνω μου, βουίζοντας και τραγουδώντας μουρμουριστά ανάμεσα στα καλάμια. Δεν το ήθελα. Μ' ακούς? Δεν το ήθελα. Αλλά το χέρι του άλλου μου δώκε μια σαν κοτουλιά πουλαγιού. Και δεν μπορούσα να κάνω αλλιώς. Δεν μπορούσα. Τα μέσα είναι κοντά του παντοτινά. Παντοτινά. Ακόμα και μικραγυριδριά κι άλλου του γιου σου τα παιδιά κρατιόντα στα μαλλιά μου. Δεν φταίει εκείνη, ούτε κι εγώ. Ποιος φταίει τότε? Ψεύτρα, τεμπέλα, ξεδιάντροπη. Που πέταξες ένα στεφάνι πορτοκαλιάς για να κερδίσεις μια άκρη κρεβατιού που ήταν ακόμα ζεστό από άλλη γυναίκα. Πάψε. Πάψε. Σκότωσε με αν θέλεις και δεν την τρυφερώσουν ο λαιμός μου. Θα σου στοιχήσει λιγότερο από να κόψει μια τάλια από τον κήπο σου. Αλλά όχι αυτό. Όχι αυτό. Είμαι τίμια. Τίμια σαν ένα κορίτσι λιογέννητο. Και μπορώ να στο αποδείξω. Άναψε μια φωτιά. Θα βάλουμε τα χέρια μας. Εγώ για το κορμένο και εσύ για το γιο σου. Να δεις που θα βγάλεις εσύ πρώτη. Και τι με νοιάζει εμένα για την τιμή σου? Και τι με νοιάζει κι αν πεθάνεις? Και τι με νοιάζει εμένα? Τίποτα πια. Μα τίποτα. Ευλογημένα να είναι τα στάχια που κρύβουν τα παιδιά μου στις ρίζες τους. Ευλογημένη να είναι η βροχή που πλένει των πεθαμένων τα πρόσωπα. Και ευλογημένος ο Θεός που μας ξαπλώνει παντοτινά τον έναν κοντά στον άλλον. Άσε με να κλάψω κοντά σου. Κλάψε, αλλά στην πόρτα. Ήταν καμάρι της αυγής και καβαλάρης όμορφος. Τώρα μια χούφτα χιόνι. Γύρισε κάπου και βουνά και πανηγύρια πέρασε στην αγκαλιά των κοριτσιών. Ποιος το έλπιζε να γίνουνε τα μουσουλια τα νυχτιάτικα, στεφάνι στα μαλλιά του. Ηλιοτρόπη της μάνας σου και καθρέφτη της γης, να βάλουνε στα στήθια σου σταυρό της πικροδάφνης, να σου σκεπάσουν το κορμί με σάβανο μεταξωτό και το νερό, το δροσερό, απάνω στα άσπρα χέρια σου, να γίνει μυρολόι. Αχνάτι, 4 λεβέντες τους κουβαλάνε σηκωτούς. Αγνά, 4 παλικάρια παίρνουν το χάρο στον αέρα. Γειτόνισσες! Γλυκά τα καρφιά σου. Γλυκός ο σταυρός σου. Γλυκό το όνομά σου, Χριστέ. Σταυρός να φυλάει και πεθαμένους και ζωντανούς.
Γειτόνισσες με ένα μαχαίρι, με ένα μικρό μαχαίρι, μια μέρα φορεσμένη και πικρή, καν 2, καν 3 θα ήταν η ώρα. 2 άντρες σκοτωθήκανε για αγάπη, με ένα μικρό μαχαίρι, που ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Μα εκείνο μπαίνει παγωμένο στην ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει, θολή και αξίγητη για πάντα, η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγής. Κι είναι, σας λέω, ένα μαχαίρι, ένα μικρό μαχαίρι, ψάρι χωρίς ποτάμι, χωρίς λέπια, που ούτε το χέρι δεν το πιάνει. Κι όμως, μια μέρα φορεσμένη, καν 2, καν 3 θα ήταν η ώρα, με τούτο το μικρό μαχαίρι, 2 παλικάρια μείναν ξερά, με πανιασμένα τα χείλια τους. Κι ούτε το χέρι δεν το πιάνει, μα εκείνο μπαίνει παγωμένο στη ξαφνιασμένη μας καρδιά και σταματάει εκεί που τρέμει, θολή και αξίγητη για πάντα, η σκοτεινή μας ρίζα της κραυγής.